ήρθα σε μια εποχή που δεν ήσουν ο Έλληνας, ήταν ο Έλληνας, αυτό το παλιό, το ωραίο. Τα τελευταία 2 χρόνια έχει αλλάξει και είσαι ο Έλληνας. Δηλαδή είσαι. Όχι, τώρα κι εσύ καημένα, ξέρω εγώ. Εντάξει. Ήρθα Σεπτέμβριο του 2009, δηλαδή τώρα διανύω τον 4ο χρόνο. Συνειδητοποιήσω ότι δεν μπορείς πλέον να ασκήσεις επαγγελματικά αυτό που ήθελες, αυτό που σπούδασες, αυτό για το οποίο προετοιμάστηκες. Στη ζωή δεν θέλεις μόνο να επιβιώνεις, αλλά να ζεις καλά, να δουλεύεις καλά, να κάνεις αυτό που θέλεις. Μου έχει τύχει, ας πούμε, να περπατάω εδώ στη Bergmannstraße και να ακούω 3 παρέες Έλληνες, ας πούμε. Παλιά που δεν. Έρχονται πάρα πολλοί Έλληνες, είναι η αλήθεια, το οποίο δεν ξέρω αν είναι πολύ καλό, γιατί δεν ξέρω αν είναι πολύ καλό που διαλέγουν το Βερολίνο. Γιατί όπως και εγώ το διαλέγουν, γιατί είναι μια πολύ φτηνή πόλη, αλλά αυτό σημαίνει ότι δεν έχει και δουλειές. Έχει φοβερά υψηλή ανεργία. Έχει δυσκολέψει η κατάσταση. Ναι, ακόμα να φανταστείτε, ας πούμε, μόνο για το να βρεις διαμέρισμα, παλιά έβρισκες πολύ εύκολα, δηλαδή και φτηνά. Τώρα δεν βρίσκεις. Τουλάχιστον έχεις τη δυνατότητα να κάνεις αιτήσεις για επιχορηγήσεις παραπάνω από μία δυνατότητα. Υπάρχουν διάφοροι οργανισμοί που δίνουν, χρηματοδοτούν και υποστηρίζουν. Μπορεί κάποιος να έχει την εντύπωση ότι αν έρθει εδώ στο Βερολίνο αμέσως θα βρει λεφτά και θα επιχορηγηθεί από κάπου για να κάνει την παράστασή του. Η παράσταση που τελείωσε τώρα προχθές, τον πρώτο της κύκλο τουλάχιστον παραστάσεων στο συγκεκριμένο θέατρο εδώ στον Ballhaus, ξεκίνησε ήδη από το Δεκέμβριο του 2011, όταν ήρθαμε με τον Ανέστη εδώ πέρα, όπου ρίξαμε την πρώτη ιδέα ότι επίσης θέλουμε να κάνουμε μια παράσταση όπου επί σκηνής εμφανίζονται 2 γενιές Ελλήνων μεταναστών, η γενιά που ήρθε το 50, το 60 στη Γερμανία και η νέα γενιά των πτυχιούχων από την Ελλάδα, των νέων ανθρώπων που δεν βλέπουν προοπτική και μέλλον στη χώρα τους, που έρχεται σήμερα στο Βερολίνο. Και ακολούθησε μια διαδικασία όπου επί 2 μήνες κάναμε έρευνα και έπρεπε να γράψουμε πώς λέγεται το Antrax, έπρεπε να γράψουμε μια αίτηση και μετά να κάνεις την προσευχή σου και για να πεις ότι μακάρι να πάρουμε τα λεφτά. Η ιδέα ήταν να φέρουμε 2 γενιές μεταναστών από την Ελλάδα στη Γερμανία, όπως είπε τώρα ο πρόδρομος, και μέσα από τη δική τους οπτική γωνία να στήσουμε μια ελληνική αφήγηση της κρίσης στο γερμανικό κοινό. Και σαν εργαλείο χρησιμοποιήσαμε την Οδύσσεια, όπου αντλήσαμε κάποια μοτίβα από εκεί, ας πούμε, γιατί η Οδύσσεια είναι αυτό το αρχετυπικό της περιπλάνησης και της μετακίνησης και της μετανάστευσης. Και από την Οδύσσεια, ας πούμε, από κάποια μοτίβα της Οδύσσειας φτιάξαμε ερωτήσεις, τις ερωτήσεις τις θέσαμε στους ηθοποιούς, βγήκε βιογραφικό υλικό. Αυτό πούμε ότι η παράσταση είναι σχεδόν 100% βιογραφικό υλικό, αυτοβιογραφικό υλικό, δηλαδή προέκυψε μέσα στις πρόβες από ιστορίες που λέγανε αυτοί που παίρνουν μέρος. Έτσι γράφτηκε το έργο. Και τώρα γιατί Τηλέμαχος και όχι Οδυσσέας, επειδή ο Τηλέμαχος είναι, ας πούμε, η νέα γενιά. My floor. You continue, you don't stop, I'll show again. Instead of having a floor, I have him. Τα σχέδιά μου είναι το Μάιο ετοιμάζω ένα δικό μου κομμάτι να παρουσιάσω στο Βερολίνο και συγχρόνως διδάσκω αρκετά και
και χορεύω και σε άλλων χορογραφίες. Αυτή τη στιγμή δουλεύω σε μια έρευνα πάνω στην αρχαία τραγωδία και στην αρχαία κωμωδία, από την οποία θέλω να κάνω ένα μουσικοθεατρικό έργο. Για αυτό το έργο έχω χρηματοδοτηθεί από την πόλη του Βερολίνου με υποτροφία και είχα περασμένες 2 μήνες με κάτι μελοποιημένα ποίηματα σε ποίηση Φώτια Γκουλέ, που είναι από τυχείο και την ιδιαίτερη πατρίδα, τα οποία τραγούδισαν Γερμανοί. Είχε πολύ πλάκα, ήταν ωραία δηλαδή. Μ' αρέσει πάρα πολύ να χρησιμοποιώ ελληνική μουσική και μ' αρέσει που αρέσει και σε αυτούς. Δηλαδή πάντα μετά θα έρθουν να με ρωτήσουν πώς τον λένε αυτόν και ποιανού είναι το κομμάτι, και το οποίο με κάνει να χαίρομαι πάρα πολύ. Εδώ ήταν και πάρα πολύ μεγάλο το ενδιαφέρον να δουν μια άλλη αφήγηση από αυτήν που έχουν περάσει τα media. Οπότε ξαφνικά ένα θεατρικό project που δείχνει, ας πούμε, που πατάει σε αυτή την ιστορία αλλά από μια άλλη οπτική γωνία, είχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και πάρα πολύ καλή ανταπόκριση από τον κόσμο. Το όνειρό μου, ας πούμε, βασικά είναι να μπορώ να παρουσιάζω τη δουλειά μου όχι μόνο στη Γερμανία αλλά και στην Ελλάδα. Ταυτόχρονα βέβαια η ίδια η κατάσταση αυτή έχει κάνει ακόμη πιο επιτακτική την ανάγκη να κάνεις θέατρο στην Ελλάδα και τα θέματα είναι εκεί, οι συγκρούσεις είναι εκεί, όλα τα υλικά δηλαδή που χρειάζεται για να αναπτυχθεί ένα έργο, μια παράσταση είναι εκεί. Απλά τα μέσα είναι ακόμη περισσότερο, ακόμη λιγότερα, ας πούμε, από ό,τι ποτέ. Να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω τι θα γίνει. Ξέρω ότι δεν νομίζω ότι μπορώ να ζήσω εδώ πέρα για πάντα και παίζει ρόλο ο καιρός, οι φίλοι, η οικογένεια, τα πάντα, αλλά απ' την άλλη και το να γυρίσω στην Ελλάδα και να μην μπορώ να δουλέψω